τρίτη μετεκπαιδευτική συνάντηση για τον καρκίνο νοτιοδυτικής Ελλάδας με θέμα διαδραστική ογκολογία από τη θεωρία στην πράξη στις 6 και 7 Νοεμβρίου στο νέο Αρχαιολογικό Μουσείο Πατρών. Ο κόσμος είναι πολύ καλύτερα ενημερωμένος στις μέρες μας από ό,τι ήταν μερικά χρόνια πριν. Μια εκδήλωση η οποία όπως πάντα συνδυάζει το επιστημονικό με το κοινωνικό κομμάτι. Οι επιστήμονες χρειάζονται για να ανοίξουν, να διευρύνουν το πνεύμα τους, τις ιδέες τους, τις αναζητήσεις τους. Χρειάζονται τον πολιτισμό που βρίσκεται από πίσω και τους στηρίζει, ενώ αντίθετα οι επιστημονικές ανακαλύψεις γνωρίζουμε και τα επιστημονικά επιτεύγματα ότι είναι αυτά που χαρακτηρίζουν τον πολιτισμό μας. Θα συζητηθούν οι τρέχουσες επιστημονικές εξελίξεις στον καρκίνο του πνεύμωνα, μαστού, παχαίου, εντέρου και ορθού, προστάτη, μελανόματος και νεφρού. Θέματα και εξελίξεις που αφορούν τα πιο συχνά νεοπλάσματα, όπως είναι αυτά του καρκίνου του πνεύμωνα, του μαστού, του καρκίνου του παχαίου εντέρου και του ορθού, του καρκίνου του προστάτη, το μελάνωμα και το νεφρό. Θα ανακοινωθούν οι πιο πρόσφατες εξελίξεις και θα αναδειχθεί ότι για κάποια νεοπλάσματα μπορούμε πια να πούμε ότι ο καρκίνος αποτελεί χρόνια νόσο τη στιγμή που βλέπουμε πια μακροχρόνιες επιβιώσεις με καλή ποιότητα των ασθενών μας. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η συνάντηση και έχει και ιατρικά θέματα και συνάμα κοινωνικά. Όλες οι εθελοντικές οργανώσεις πιστεύω ότι είναι, πρέπει να είναι παρόντες για να μπορέσουν και αυτοί, συνάμα μετά με αυτά που θα μάθουν και θα δουν και θα ακούσουν, να βοηθήσουν τους συνανθρώπους. Οι στατιστικές μας λένε ότι τα τελευταία χρόνια, ενώ αυξάνονται τα κρούσματα καρκίνου, με τις νέες θεραπείες που έχουμε, ελαττώνεται η θνητότητα από καρκίνο. Γιατί τώρα πια έχουμε αυτά που λέμε στοχευμένες θεραπείες, βιολογικές θεραπείες. Έχει γίνει μια μεγάλη επανάσταση επίσης στην άνοσο ογκολογία και έρχονται πια στο προσκήνιο και στην κλινική εφαρμογή φάρμακα τα οποία προσφέρουν πολύ μεγάλη ελπίδα στους ασθενείς με καρκίνο. Στο πλαίσιο του συνεδρίου και κατά τη διάρκεια της τελετής έναρξης θα πραγματοποιηθεί ομιλία του ποιητή κυρίου Γιώργου Χρονά με θέμα ανάμνηση Μάνου Χατζηδάκη.